Φίλοι μου, γεια σας, εδώ και πίσω πάλι για να κάνουμε το τέλειωμα και αυτής της συνταγής για σήμερα. Είχαμε βάλει τα διάφορα λαχανικά τα οποία τα έχουμε μαρινάρει μέσα στην τζάμ από φικ και τα διάφορα άλλα υλικά. Τα έχουμε ψήσει στο φούρνο, φίλοι μου. Και έχουν πάρει ένα πολύ ωραίο χρώμα, βλέπετε. Είναι τα λαχανικά τα οποία έχουμε μαρινάρει με τα διάφορα υλικά. Φτιάξαμε αυτόν το ωραίο το γλυκό ντρέσι με τη μαρμελάδα από σίκο. Και τώρα τι θα κάνουμε? Τώρα θα σερβίρουμε τη συνταγή μας, φίλοι μου, στο πιάτο μας που είπαμε, αν θέλουμε από κάτω μπορούμε να ρίξουμε λίγο πράσινο, λίγη ρόκχαν ή λίγο baby spinach ή ό,τι mix salad, ό,τι θέλετε εσείς, φίλοι μου, μπορείτε να κάνετε. Τώρα θα ξεκινήσω, φίλοι μου, να δείτε πώς θα το κάνω. Τώρα έχω βάλει το aubergine από κάτω. Τώρα θα ξεκινήσω να βάζω και το κολοκυθάκι μου, το οποίο θα το βάλω σε ακριβώς αντίθετη γραμμή για να έχουμε και τα σχήματα και τις μυρωδιές. Βλέπετε, φίλοι μου, εδώ επίσης μπορούμε να πούμε, φίλοι μου, ότι μπορούμε να ρίξουμε και λίγο από το κρεμώδης τυρί, το οποίο φτιάξαμε προηγουμένως. Μπορούμε να το φτιάξουμε και αυτό. Βλέπετε, εδώ βάζω σε διάφορες layers τα διάφορα τα λαχανικά τα οποία τα έχουμε ψήσει στον φούρνο με τη μαρμελάδα, την οποία έχει δώσει τη γλυκάδα και έχει τραβήξει όλα τα ωραία τα αρωματικά τα οποία έχουμε ρίξει μέσα. Βλέπετε, φίλοι μου, φτιάχνουμε έτσι με υπομονή έναν ωραίο μπετ από κάτω με διάφορα αρωματισμένα λαχανικά. Βλέπετε, φίλοι μου, είναι πάρα πολύ εύκολο. Τώρα να το δείτε πώς θα το φτιάξουμε και το τέλειωμα πιστεύω θα είναι εξαιρετικό, γιατί είπαμε με αυτές όλες τις ουσίες και τις μυρωδιές τις οποίες έχουμε προσθέσει μέσα, μας έχουν δώσει, φίλοι μου, τη γλυκάδα. Μπορώ να νιώσω και τη μυρωδιά τώρα από τη μαρμελάδα σίκου και όλα τα φρέσκα μας τα αρωματικά. Τώρα βλέπετε, φίλοι μου, εδώ έχω φτιάξει σε διάφορες layers τα λαχανικά μου τα οποία έχω ψήσει στο φούρνο. Τώρα, το χαλούμι μας, το οποίο είχαμε πει, ψήσαμε στο τηγάνι με διάφορα herbs και την αρωματική μας την καπύρα, βλέπετε. Και τώρα, φίλοι μου, θα βάλουμε μέσα στη συνταγή μας επίσης λίγα φρέσκα αρωματικά από πάνω. Τώρα να το δείτε πώς θα το κάνουμε, φίλοι μου. Θα ρίξω και λίγο βασιλικό και λίγο λιώσιμο, φίλοι μου. Έτσι 2-3 φυλαράκια για να δώσω την γεύση και την μυρωδιά. Τώρα, εδώ σε αυτό το σημείο, φίλοι μου, έχω και διάφορα strawberries, τα οποία να δείτε πώς θα τα κάνουμε, φίλοι μου. Εδώ έχουμε διάφορα strawberries, τα οποία μπορούμε να κόψουμε και να γαρνίρουμε την σύνταγή μας αυτή. Τώρα να το δείτε πώς θα το κάνουμε, φίλοι μου, γιατί κάνουν combine όλες οι μυρωδιές τις οποίες έχουμε βάλει μέσα σήμερα. Τώρα να δείτε, φίλοι μου, τι ωραία θα το κάνουμε. Είπαμε, μπορείτε να ρίξετε από κάτω λίγο πράσινο. Αυτό, φίλοι μου, είναι στην κρίση τη δική σας. Επίσης, εδώ έχω λίγα σταφιδάκια, τα οποία θα ρίξω και από αυτά, έτσι, για την γλυκάδα και για την μυρωδιά. Βλέπετε, φίλοι μου, το έχουμε βάλει στο πιάτο μας με τα διάφορα υλικά τα οποία είχαμε στο τραπέζι μας. Τώρα, εδώ τι θα κάνουμε? Εδώ σε αυτό το σημείο, φίλοι μου, εδώ έχω balsamic cream, το οποίο θα του δώσω έναν ωραίο, να το πούμε, σχήμα από πάνω. Τώρα να δείτε, φίλοι μου, τι ωραία θα το φτιάξουμε. Δεν είναι πάρα πολύ δύσκολο, φίλοι μου. Σας είπα, είναι πάρα πολύ εύκολο. Βλέπετε, έχουμε βάλει και το balsamic από πάνω. Βλέπετε τι ωραία έχει γίνει. Μπορούμε επίσης να το κάνουμε και ακριβώς αντίθετα, δηλαδή να φτιάξουμε αντίθετες γραμμές. Βλέπετε, πολύ ωραία. Βλέπετε, φίλοι μου, τι ωραίο χαλούμι έχουμε κάνει με την αρωματική μας την breadcrumb. Τώρα θα βάλουμε και λίγο φύλλο από διάφορα herbs, τα διάφορα μας τα ψιλοκομμένα herbs εδώ στο γύρο, πολύ εύκολα. Και επίσης, φίλοι μου, είπαμε, μπορούμε να ρίξουμε και διάφορα seeds από πάνω, αλλά πιστεύω όλες οι γεύσεις τις οποίες έχουμε μέσα τώρα έχουν δημιουργήσει πάρα πολύ ωραίο combination, το οποίο θα το δείτε τώρα, φίλοι μου, να δείτε τι ωραίο που θα το παρουσιάσουμε.
Πολύ ωραία. Έτσι, φτιάχνουμε διάφορες συνταγές, φίλοι μου, στο σπίτι. Πολύ ωραία. Βλέπουμε. Τώρα έχουμε φτιάξει αυτόν το ωραίο το χαλούμι, βλέπετε, με τα διάφορα μας τα λαχανικά. Το έχουμε ψήσει στο τηγάνι με την αρωματική μας την καπύρα, έχει ξεροψηθεί και έχει γίνει πολύ νόστιμο. Εδώ έχουμε βάλει τα διάφορα τα λαχανικά τα οποία τα ψήσαμε στο φούρνο και τα έχουμε καραμελώσει. Βλέπετε, φίλοι μου, με διάφορα αρωματικά, φρούτα και λαχανικά φτιάχνουμε διάφορες συνταγές στο σπίτι, όπως με κυπριακά χαλούμια και διάφορα άλλα υλικά. Φίλοι μου, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για σήμερα και πάλι. Θα τα πούμε σύντομα με διάφορες συνταγές τις οποίες φτιάχνουμε καθημερινώς εδώ στο σπίτι. Να είστε όλοι καλά, φίλοι μου, καλόν υπόλοιπο της ημέρας και καλή εβδομάδα. Να είστε καλά, γεια σας.